Ναι, μια είναι, 7 είναι. Σκέπτηκα λοιπόν. Αυτήν τη φιλία να την δέσουμε κομμάτι πιο πολύ. Και να γίνουμε φαμίλια. Τι εννοεί ο ποιητής? Με τίποτα! Με τίποτα! Άκου να σου πω, ο γάμος αυτός θα γίνει, πάει και τελείωσε. Το θέλει ο κύρις μας, άρα είναι όρντινο. Δεν το θέλω. Θα τον πάρεις. Αμπρίτς! Βρε Χαζή, ξέρεις πόσες κοπέλες θέλουν να φορέσουν λεμαριά στο Δημητρό? Και δεν βλέπετε όλο το τζι με το σοβά του χωριού να τις βάλεις? Δεν βλέπετε, σου λέω. Εγώ αυτόν τον γάμο θα τον εγαλάσω. Και πώς θα γίνει τούτο? Είναι και ο πατέρας μου στη μέση. Σου έχω πει πόσο χεσμένο τον έχω τον πατέρα σου. Σου θυμίζω ότι είναι ο άντρας σου. Σου έχω πει πόσο χεσμένο τον έχω τον άντρα μου που είναι και πατέρα σου. Τι κάνουν τα κορίτσια μου? Εδώ σου τα πράγμα, μεροδούλη μεροφάει. Να περιμένουμε να κλάσει νύφη να σχολάσει ο γάμος. Α? Ρε Κιμπάρ, Γιαννούς εσύ ωραία. Του Ασλάν και Τσούρ. Πώς μπορώ να βοηθήσω? Στον Αρενικήτα Τούρκος είναι, πού να ξέρει? Όχι, ρωτάτε ελεύθερα. Λεύτερα, αυτό τι είναι ρε, black humor? Ξέρεις, εμείς οι Έλληνες, στην προσπάθειά μας να κρατήσουμε ζωντανό τον ελληνικό πολιτισμό, μη γελάς ωραία, γιατί στενάς κάτω από το δυσβάσταχτο και σιχαμερόζυγο σας, και να περάσουμε στα παιδιά μας τις πατροπαράδοτες αξίες μας. Αυτό, κατάλαβα. Το κρυφό σχολείο ψάχνεις, Ναι. Καλά, εσείς οι Τούρκοι, πώς ξέρετε πως υπάρχει? Εμείς θα χτίζουμε τα κρυφά σχολιά. Οι δικοί σας 2 φορές πήγαν να τα φτιάξουν και δεν έγινε τίποτα. Τα χαλάσανε στις μίζες για τα υλικά. Και έτσι είπε ο Χαλίφης, να πάμε να τα φτιάξουμε εμείς, μπας και τα παιδιά σας μάθουνε γράμματα και έχουμε μορφωμένους υπαλλήλους. Α, ωραία. Υπάρχει εδώ κοντά κάνα κρυφό σχολείο? Το επόμενο κρυφό σχολείο είναι το 7ο Λύκειο Θηλαίων. 3η σπηλιά αριστερά. Ακολουθήστε το τραγουδάκι και θα το βρείτε. Hoş geldiniz. Ya buyurun be, buyurun. Δεν είστε και τίποτα της προκοπής, αλλά σάτρα πάτρα θα βγει η βραδιά. Χάιτε! Γδυθείτε, δεν μπορώ να περιμένω. Χάιτε! Όχι, την νησικτή μην είναι. Έχουμε και σουγιαδάκια. Γουστάρουμε και παιχνιδάκια, τώρα είναι που θα φάτε το ξύλο που ζητάτε ανάθεμα σε αυτή. Σου φέρα νέα, κυρά μου. Πες μου πως ψόφισε το κακοσάλ εσύ. Όχι. Όχι! Πιο σιγά, κυρά μου, θα σηκώσει όλη τη γειτονιά. Όχι! Τα κάνανε ρόιδο οι φωνιάδες. Κικίσα, ζει και βασιλεύει. Τι να πω, δεν έμεινε άλλη λύση. Μόνο τα μάγια. Μάγια. Λες να μας έρθει καμιά κοτρώνα στο κεφάλι? Και είναι καλός αυτός ο μάγος? Το ρωτάς, κυρά μου. Κατουρημένες ποδιές φίλησε για να μας δεχτεί χωρίς ραντεβού. Μέχρι από τη Μολδοβλαχία σου λέει έρχεται ο κόσμος. Τι μου λες? Ναι, έχει λέει και το κληρονομικό χάρισμα. Τι είναι τούτο πάλι? Δεν ξέρω, αλλά το έχει λέει μόνο αυτός. Πάτε, μακάρι, μπας και δούμε Θεού πρόσωπο. Δεν νομίζω ότι το κάνουμε για του Θεού το πρόσωπο. Μάλλον για του τεκνού το πρόσωπο. Σκάσε, πολλά λες. Παρακαλώ, κύριοι. Για τον κύριο Μάγο είμαστε. Έχετε ραντεβού? Ναι. Ειδοποίησε για μας η κυριοθοδόρα του Ντάκου. Παρακαλώ, περάστε. Αλλά λίγο σιγά, μην το τρομάξουμε. Ο μάγος Ζάζα βρίσκεται σε κατάσταση βαθέως διαλογισμού. Σωθήκαμε. Τι διαλογισμού λέει αυτός? Αυτός κοιμάται όρθιος. Ξύπνα τον ωραία. Ορίστε, τι καταλάβατε? Τον ξυπνήσατε. Αυτό θέλαμε να κάνουμε. Έφερες την κούκλα που σου ζήτησε? Βέβαια. Βάστα. Ορίστε. Φτιστή την έκανα. Καλέ. Γιατί βάλετε φαβορίτες και μουσικές στην κοπέλα? Αφού έχει. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε. Μισό. Να ξεκαθαρίσω κάτι.
Θες να υποφέρει? Να πεθάνει θέλω. Μπαμ και κάτω. Σιγά, μαντάμ, μη φωνάζεις. Θα ξυπνήσουν τα πνεύματα και δεν χωράμε όλοι στη σπηλιά. Κυρία από τέτοια μου. Λέγε με Ζάρζα. Να τελειώνουμε καμιά ώρα. Γιατί και τα νεύρα μου δεν πάνε καλά. Καλά. Θα αρχίσω με γνωστές και παραδοσιακές κατάρες. Θα μας πάρει νύχτα. Σκάστο. I put a spell on you. Merci, madame. Because you're mine. Ορκίζομαι σε αυτό εδώ το μπάφο με τούτες τις κατάρες μου να πας ευθύς στον τάφο. Αντί για Σμύρνα και χρυσά να έχεις μες στα σεντούκια εκτός από τις κατάρες μου καλάμια και παλούκια. Απάγριο σύρμα κι άχυρο να είναι τα μαλλιά σου και ο Τρίφωνας του Σαμαρά να είναι η πεθερά σου. Αντί για στίξ στο γάμο σου σαρδέλες να μυρίζεις και να σε ρίξει ο παπάς στο λάδι να τσιρίζεις. Να πεις που αυτός κάτι βλέπει από το μέλλον. Τι να πω. Ό,τι ακούς ακούω. Να σου πέσουν τα βυζιά, τα φρύδια, τα μουστάκια και κάτω από τις μασχάλες σου να κράζουν βατραχάκια. Καλά τα πάει. Ήρθαμε στο μέλλον πια. Δεν μου να του πατάω. Ξεσυντονίζομαι. Να κηρυχθεί εθνική γιορτή σαν φάστα λυσακά σου και να περχούν οι άμαξες σαν σπάσουν τα νερά σου. Μαστορά, ωραίες οι κατάρες. Να το πηγαίναμε όμως λίγο πιο ταχιά. Ό,τι θέλει ο πελάτης. Μόνο σε παρακαλώ, άσε μου να την κάνω να υποφέρει λίγο. Μην τη σκοτώσω αμέσως. Να υποφέρει. Να υποφέρει για κανένα 5 λεπτό. Άντε, άντε γιατί έχω να βάλω και μπουγάδα. Ό,τι πεις, αφέντρα. Νότιους, Μπροκόλιους, Λάπατους, Γρηγόριους, Πετρινιώτιους, Γεωργάκη, Φάτους άλλους. Ψόφασκυλα! Τι έπαθες, κυρά μου? Πού να ξέρω, μπρε χαλβά, τι έπαθα. Τι σφαλάχτη είναι αυτό, μωρέ. Καλά, τι πόνος ήτανε αυτός. Πάρε κι αυτή, πάρε κι εκείνη, πάρε κι την άλλη. Συγγνώμη, κύριε, μπορώ να καρφώσω κι εγώ που δεν το έχω ξανακάνει. Φυσικά, καλή μου. Και εσύ, καλέ. Παρακαλώ, για όλους έχει βελόνες. Σερβιριστείτε. Σόφα βρωμοσκύλα που θα θες να μου πάρεις το γιο μου. Τη μάνα όμως. Όλα για την αγάπη του παιδιού της. Πάρε κι αυτή. Τι έπαθες, κυρά μου, να φωνάξω ένα γιατρό? Τι να με κάνει, μπρο γιατρός. Εδώ πέρα κάποιος με κάνει μάγια. Μάγια! Μάγια και ξέρω και ποιος είναι. Ο Ζάρζα. Ο Ζάρζα, Χριστέ μου! Αυτά που λες, μπρε Χριστέ σου. Λάθος, κυρά μου, λάθος. Μόνο θέμας είναι άτι καλά. Και γιατί θέλουν να σου κάνουνε μάγια, κυρά? Γιατί παλιά του είχα φάει έναν κόμενο και μου την κρατάει το Ρωμαϊκό το σκυλί. Γελάτε, βρε κανένα. Όταν λέω του είχα φάει κόμενο, του είχα φάει κανονικά. Με το μαχαίρι και το πυρούνι. Είχα βάλει τη μαμά και το μαγείρευσε με ατζεμπιλάφ. Νοστιμότατος ήταν ο Μέρ. Και τι θα κάνουμε τώρα, κυρά? Μη στεναχωριέσαι, θα στον φτιάξω εγώ. Παρασύρθηκα, πάρ' το αυτό. Πάρε και αυτό. Στο διάλογο να πω. Ινσέτιο Λεβικόρπιους, Γρηγόριους Πετρινιώτιους, Γεωργάκη, Φάτους όλους. Την κερέκου μου μέσα. Παναγία μου! Αγάπη μου, Τι έπαθε αυτός? του έκανα τη βουντού η λάμια.
Όχι πάλι, Χριστέ μου.